Τι πήγες και έκανες. Μου λες. Ποιο σου είπε να κάνεις κουμάντο εσύ. Δεν γινόταν αλλιώς, το καταλαβαίνεις. Έπρεπε να γίνει αλλιώς, γιατί έτσι το ήθελα εγώ. Χτύπαμε. Χτύπαμε, ρε. Χτύπαμε όσο θες. Εγώ έπρεπε να προχωρήσω. Γιατί θυμάμαι, Στεφανέ. Θυμάμαι όλα αυτά που μας έκαναν. Κάθε μέρα κοιτάζω τη μάνα σου και δεν μπορώ να ξεχάσω. Τι στο χρωστούσα. Αν υπάρχει κάποιο χρέος, θα το ξεχρεώσω εγώ, Χριστό. Δικιά μου μάνα είναι. Εσύ θόλωσες. Ερωτεύτηκες τη Μελίτα και τα τίναξες όλα στον αέρα. Εγώ ακόμα και την Τέζη την έριξα μέσα στο κόλπο για να πετύχουμε το στόχο μας. Λοιπόν, όχι, πίσω δεν κάνω για κανέναν λόγο και για τίποτα. Χριστό, άκουσε με προσεκτικά. Εγώ κινώ τα νήματα, όχι εσύ. Ναι, εσύ κινείς τα νήματα από μακριά. Αλλά εγώ ήμουν εδώ τόσα χρόνια να κάνω τον υπηρέτη τους. Το φίλο τους, τον μπράβο τους, τον ρουφιάνο τους. Τόσα χρόνια σφιγγώ τα δόντια και περιμένω μια στιγμή. Αυτή τη στιγμή της εκδίκησης. Τη ζωή μου ολόκληρη έδωσα για αυτή τη νύχτα, Στεφανά. Τη ζωή μου ολόκληρη. Και περίμενες να κάνω πίσω για ένα δικό σου έρωτα. Όχι, ρε φίλε. Περίμενα να φερθείς σαν άντρας, να έρθεις και να μου μιλήσεις για το σχέδιό σου. Όχι, αν κάθεσαι να με μαχαιρώνεις πισόπλατα. Τι θες να σου πω εγώ τώρα, μπράβο. Συγχαρητή, ας σου σφίξω το χέρι, μήπως. Ας σε πετάξω σε κάνα χαντάκι μέσα. Κάντο. Κάντο, δεν με νοιάζει. Εγώ είμαι εντάξει με τον εαυτό μου. Εσύ. Εσύ φάνηκες λίγος και έκανες πίσω την τελευταία στιγμή. Χριστό, μη με προκαλείς. Μη με προκαλείς. Λίγος. Και θα σου το ξαναπώ για άλλη μια φορά. Έβαλες μία άγνωστη πάνω από τη δική σου τη μάνα. Βουλώσ' το. Βουλώσέ το! Εσύ μπορεί να ξέχασες τι της χωστάς, αλλά εγώ δεν το ξεχνάω. Και δεν βάζω κανέναν πάνω από την κυρία Αντιγόνη. Κανέναν απολύτως. Ούτε καν εσένα. Δεν μου λες. Καταλαβαίνεις σε τι θέση με έχεις φέρει. Όλοι θα νομίζουν ότι το έχω κάνει εγώ. Τι θα τους πω τώρα, Χριστό. Τι! Σε ποιον θα απολογηθείς, Στεφανά. Σε ποιον! Στην Εύα που σε παράτησε δύο φορές. Ή στη Μελίτα που τρώει από τα δικά σου τα κλεμμένα χρήματα όλα αυτά τα χρόνια. Ζει τη δική της η ζωή μια χαρά μέσα από τη δυστυχία σου. Σοβαρά, έτσι. Και τι ήρθες εσύ τώρα να αποδώσεις δικαιοσύνη πάνω στη δική μου καμπούρα. Παρασκηνιακά, έτσι. Φαίνομαι εγώ και εκδικείς εσύ. Μπράβο, ρε. Ωραία παλικαριά. Εμένα δεν με νοιάζει η στεροφημία μου. Βγες και πες όλους ότι το έκανα εγώ. Βγες και πες ότι το έκανα εγώ. Δεν με νοιάζει τι θα πούν. Δεν με νοιάζει η γνώμη τους. Βγες μπροστά. Σήκω και φύγε αυτή τη στιγμή. Φύγε, είπα. Ναι. Έλα, Χρήστο. Κυρία Αντιγόνη, τι κάνετε, είστε καλά? Πολύ καλύτερα, χάρη σε σένα. Τα κατάφερες, αγόρι μου. Τώρα πια δεν χρειάζεται να ανησυχείτε. Είναι και οι δύο φυλακοί. Καταστράφηκαν για πάντα. Αυτό ήθελα. Ευχαριστώ. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστείτε. Τη ζωή μου ολόκληρη σας χρωστάω. Ό,τι χρειαστείτε, πάντα στη διάθεσή σας. Είδα την αντίδραση του Στέφανο. Εντάξει, αναμενόμενο ήταν. Μην του κακιώσεις, αγόρι μου. Είναι ευαίσθητος. Δεν είναι φτιαγμένος για τέτοια. Δύσκολα, πολύ δύσκολα θα μας συγχωρέσει για αυτό που έκανα. Εσύ πρέπει να είσαι κοντά του. Τώρα σε χρειάζεται περισσότερο παρά ποτέ. Φοβάμαι, μην κάνει καμιά τρέλα. Εδώ θα είμαι εγώ, κυρία Αντιγόνη. Μην ανησυχείτε. Δεν πρόκειται να πάω πουθενά. Φύλαξέ τον, Χρήστο.